Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Ιωαννίδης. Είμαι γιος του Χρήστου και της Μαρίας Ιωαννίδη και σύζυγος της Δέσποινας Κωνσταντινίδη. Πρώτος ξάδερφος του Κώστα Μαρκιανίδη, δεύτερος ξάδερφος του Αντώνη Σαριόγλου, κουνιάδος του Παντελή Κωνσταντινίδη και του Αγάπιου Κωνσταντινίδη, μπατζανάκης της Βαρβάρας Θεοδωρίδου, κολλητός του Κώστα Καρανάτσιου, του Κώστα Μανουσαρίδη, του Γιώργου Πελαγίδη, του Τάσου Ανδρεάδη. Συγγνώμη, χρειάζεται τώρα να τα πω όλα αυτά? Εννοείται, μα πώς νομίζεις ότι ψηφίζει ο κόσμος? Το ξάδερφο, το μπατζανάκι, το κουμπάρο και τα πήγαινες καλά. Έλα, συνεχίζουμε. Γεννήθηκα στην πόλη της Πτολεμαΐδας με κεσαρική στις 6 και 4 το απόγευμα, πριν από 44 χρόνια. Από τότε ζω. Και εργάζομαι ως εργαστηριούχος φυσικοθεραπευτής αυτοδημιούργητος και έχω αυτοδημιουργηθεί. Πάντοτε με ενδιαφέρει η ενασχόληση με τα κοινά και έτσι με μεγάλη χαρά και τιμή αποδέχθηκα την πρόταση του Παναγιώτη Πλακετά να κατέβω ως υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με την Ενωμένη Εορδέα. Όπα, κάτι δεν μ' αρέσει. Τι? Και αυτό το πουκάμισο που το βρήκε? Η γυναίκα μου το έδωσε. Φτιάξτε τον, παιδιά. Κάτσε. Σιγά. Μη, πονάω. Μη, θα μου σκίσει το μπουκάμισο. Κάτσε, θα με σκοτώσει η γυναίκα μου. Ρε παιδιά! Παράλληλα με την εργασία μου, εδώ και αρκετά χρόνια, ασχολούμαι με την τέχνη του θεάτρου ως σκηνοθέτης και ηθοποιός. Γι' αυτό και πιστεύω πως ο πολιτισμός είναι ο τομέας στον οποίο μπορώ να προσφέρω. Τι είναι αυτά που λες? Και γιατί τα λες τόσο κατανοητά? Για να καταλάβει ο κόσμος. Πρώτη φορά βάζει υποψήφιος? Ναι. Πρέπει οπωσδήποτε να πεις τις λέξεις όραμα, για το μέλλον των παιδιών μου, ο τόπος μου, απολιγνητοποίηση, μετάβαση και τέτοια. Εγώ για τον πολιτισμό ξέρω. Δεν ξέρω για τη μετάβαση. Γιατί οι άλλοι ξέρουν. Δώστε του κείμενο. Μέσα σε ένα εναλλασσόμενο δυστοπικό τοπίο που καθορίζει το μέλλον των παιδιών μας, η εποχή της μεταλλιγνητικής μετάβασης αναζητά ένα όραμα που θα δώσει πνοή στον τόπο. Μέσα από καινοτόμες δράσεις και ανθρωποκεντρικές παρεμβάσεις για μια πόλη με απαράμιλη ποιότητα ζωής και ευκαιρίες για ένα αειφόρο και βιώσιμο παραγωγικό μοντέλο. Ούτε εγώ κατάλαβα τι είπα. Αυτό θέλω. Έλα, καρδούλα. Έλα, Ζέπελη, κατέβα. Μήπως θα ήταν εύκολο να με πληρώσεις πριν τις εκλογές?